Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα, όπως σας υποσχέθηκα, θα δείξουμε τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να καταθέσουμε σχέδιο πτήσης για να πετάξουμε τον drone μας σε όλες τις ζώνες οι οποίες έχουν κάποιου είδους περιορισμούς. Απαγορεύεις να το πω, περιορισμούς θα πω. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα το κάνουμε. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να επισκεφτούμε το Drone Aware GR. Τη διεύθυνση σας την έχω πει, θα γράψω και στοιχεία κάτω στην περιγραφή, ούτως ώστε να έχετε εύκολη πρόσβαση σε κάποιες διευθύνσεις. Θα βάλω βέβαια και αυτή τη διεύθυνση. Θα πάω στην Αθήνα γιατί εδώ γίνεται ο χαμός, βλέπετε ότι είναι όλα κίτρινα. Να υπενθυμίσω ότι όπου βλέπουμε κίτρινο χρειαζόμαστε σχέδιο πτήσης και αυτό ακριβώς θα κάνουμε εδώ στο βίντεο. Την περασμένη φορά στο live είπαμε πού χρειάζεται σχέδιο πτήσης. Τώρα θα το κάνουμε και πράξη και θα δούμε πώς βγαίνει το σχέδιο πτήσης. Είναι δύσκολο, είναι εύκολο. Διαλέγοντας λοιπόν μια περιοχή στην Αθήνα, Παλαιοφάλιρο, ας πούμε ότι θέλουμε να πετάξουμε στο Φλίσβο, να βγάλουμε μερικές ωραίες φωτογραφίες. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε, βλέπετε είναι κίτρινο, που σημαίνει ότι έχουμε περιορισμό πτήσης, δεν μπορούμε να πετάξουμε απλά τηρώντας τους κανονισμούς της άδειάς μας, όπως είναι εδώ πέρα το άσπρο κομμάτι του χάρτη, και οπουδήποτε αλλού δηλαδή έχει άσπρο. Όπως βλέπετε όλη η Αίγινα είναι άσπρη, που σημαίνει στην Αίγινα πετάς παντού χωρίς σχέδιο πτήσης. Πάμε εδώ λοιπόν στο Παλαιοφάλιρο να δούμε και θέλουμε να πετάξουμε στο Φλίσβο. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε πριν ξεκινήσουμε ό,τι άλλο, τις διαδικασίες μάλλον, είναι να πάμε στο μολυβάκι εδώ πέρα κάτω αριστερά και να σχεδιάσουμε το μέρος στο οποίο θέλουμε να πετάξουμε. Είπαμε στο Φλίσβο. Εγώ θεωρώ ότι μπορούμε να απογειωθούμε από το πλάι, δεν θα πάμε να απογειωθούμε μέσα από τον κόσμο. Βγάζω έξω την παραλιακή επίτηδες για να κάνω τη ζωή πολύ πιο εύκολη της υπηρεσίας και βάζουμε αυτή την περίμετρο. Θα μπορούσαμε να βάλουμε και λίγο παραπέρα, λίγο προς τα δω, για να έχουμε περιθώριο και περισσότερες επιλογές σημείου απογείωσης, αλλά τώρα τέλος πάντων δεν πειράζει, μπορείτε να το κάνετε εσείς. Έχουμε διαλέξει λοιπόν το πολύγωνο, την περιοχή στην οποία θέλουμε να πετάξουμε, είναι η Μαρίνα του Φλίσβου, κάτω από το Παλαιοφάλιρο για όσους δεν είναι από Αθήνα, και αφού σχεδιάσουμε το πολύγωνο είναι το πρώτο βήμα που χρειαζόμαστε. Πάμε εδώ πέρα πάνω δεξιά που έχει ένα σαν κομπιουτεράκι, να το πω, το πατάμε. Όλα αυτά παιδιά τα ξεπερνάμε, δεν λειτουργούν πια και πάμε σε αυτό που μας ενδιαφέρει, το οποίο είναι κάτω-κάτω και λέγεται συντεταγμένες πολυγώνου πτήσεις. Και βλέπετε εδώ ότι υπάρχουν ένα σωρό νούμερα. Αφού λοιπόν έχουμε τα νούμερα και τις συντεταγμένες του πολυγώνου, πάμε να ξεκινήσουμε να συντάσσουμε το email, το οποίο θα αποσταλεί σε αυτές τις δύο διευθύνσεις και στις δύο διευθύνσεις. Θα τις βάλω και αυτές κάτω στην περιγραφή για την ευκολία σας. alpha2.d@hcaa.gov.gr, info.dgr@hhasp.gov.gr. Σε αυτές τις δύο διευθύνσεις θα στείλουμε το σχέδιο πτήσης και εδώ έχω φτιάξει ένα απλοποιημένο, γιατί κυκλοφορούν διάφορα μες στο ίντερνετ, αλλά είναι λίγο υπερβολικά. Δεν χρειάζεται. Να είμαστε ξεκάθαροι, 5 πράγματα, αυτά που θέλει να δει η υπηρεσία για να μπορεί να καταλάβει απευθείας τι και πώς. Δεν χρειάζονται υπερβολές, δεν χρειάζονται λόγια, δεν χρειάζονται θεωρίες. Απλά πράγματα. Οπότε ξεκινάμε το email μας. Ο τίτλος του email θα είναι σχέδιο πτήσης Ζμιαία, παύλα το όνομά μας. Αυτό θα είναι ο τίτλος του email που θα σταλεί στις υπηρεσίες οι οποίες είναι σε αυτά τα δύο email παρακάτω. Ξαναλέω, θα υπάρχουν λεπτομέρειες στην περιγραφή. Άρα, τίτλος email, σχέδιο πτήσης Ζμιαία, παύλα το όνομά μας. Πάμε από κάτω και γράφουμε α1, α3 certificate, τον αριθμό, την άδειά μας δηλαδή, τον αριθμό. Από κάτω, 2 γραμμές. Η αίτηση αφορά την παρακάτω περιοχή για πτήση που εμπίπτει στην ανοιχτή κατηγορία και θα πραγματοποιηθεί την παρακάτω μέρα, κάθετος μέρες και ώρες, και αφορά λήψη βίντεο και φωτογραφιών της Μαρίνας Φλίσβου, μιας και μιλάμε συγκεκριμένα για τη Μαρίνα του Φλίσβου. Δηλαδή τους περιγράφουμε πάρα πολύ γρήγορα τι θέλουμε να κάνουμε. Την υπηρεσία την ενδιαφέρει να βλέπει συγκεκριμένα πράγματα. Δεν τους ενδιαφέρει να γράψουμε κατεβατό, θα πάω εκεί, θα βγάλω αυτή τη φωτογραφία. Όχι. Θέλω να πετάξω σε αυτό το σημείο το οποίο εμπίπτει στην ανοιχτή κατηγορία για λήψη βίντεο φωτογραφιών της Μαρίνας Φλίσβου. Παρακάτω
γράφουμε μερικές λεπτομέρειες, θα έλεγα, οι οποίες έχουν να κάνουν με την πτήση μας. Και γράφουμε απογείωση και προσγείωση εντός του πολυγώνου. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να απογειωθούμε από οποιοδήποτε σημείο του πολυγώνου που έχουμε ορίσει. Πολύ σημαντικό, γιατί μπορεί να πάμε, ας πούμε, να έχουμε πει στην ΙΠΑ ότι θα απογειωθώ από εκεί, αλλά για κάποιο λόγο εκεί πέρα να έχουν σκάψει μία τρύπα, να έχουν παρκάρει 10 αυτοκίνητα και να μην μπορούμε. Γράφουμε λοιπόν στους ανθρώπους αναλυτικά και ωραία και τους λέμε απογείωση και προσγείωση εντός του πολυγώνου. Οπότε ξέρει η υπηρεσία ότι μέσα στο πολύγωνο, από κάπου που υπάρχει μέσα στο πολύγωνο, θα κάνουμε την απογείωσή μας και την προσγείωσή μας. Αυτό έχει και κάτι άλλο, ότι μπορεί να απογειωθούμε από ένα σημείο και αν συναντήσουμε χτύπα ξύλο κάποιο θεματάκι, μπορούμε να προσγειωθούμε και πιο μακριά χωρίς να υπάρχει πρόβλημα. Τους δηλώνουμε το μέγιστο ύψος, συγκεκριμένα εδώ έβαλα 50 μέτρα, μέχρι 120 είναι που μπορούμε να πάμε, δηλώνουμε πόσο ύψος θέλουμε να πάμε. Ημέρα και ημερομηνία, Κυριακή 3/9/23, και από κάτω γράφουμε πότε θα πετάξουμε, από 9 μέχρι 12, έχω βάλει το ένα διάστημα για να καλύψω τις πρωινές ώρες. Και έχω βάλει και άλλο ένα διάστημα απογευματινό από τις 4 μέχρι τις 7:30. Και από κάτω τους σουμάρουμε τις ώρες που αντιστοιχούν στις παραπάνω, πόσες ώρες πτήσης δηλαδή, 9 με 12, 4 με 7,5, συνολικά 6,5 ώρες πτήσης. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα πετάμε 6,5 ώρες αυτό το... Όχι, δεν σημαίνει αυτό το πράγμα. Και οι ίδιοι το ξέρουν, σημαίνει ότι για τα συγκεκριμένα διαστήματα έχω το ok να πετάξω. Που σημαίνει ότι αν πάω στις 10 και πετάξω μέχρι τις 10:30 είμαι ok το πρωί. Αν πάω στις 5 και πετάξω μέχρι τις 5:30 πάλι είμαι ok. Αν δεν πάω καθόλου 9 με 12 γιατί μου έτυχε κάτι και τελικά πάω απόγευμα και πετάξω, ξέρω εγώ, 7 με 7,5 πάλι είμαι ok. Δεν χρειάζεται δηλαδή για κάθε δεκάλεπτο, κάθε μισάωρο, κάθε ώρα να στέλνουμε στους ανθρώπους καινούριο σχέδιο πτήσης. Το βάζουμε σε μία όσο μπορούμε πιο συνολικά, έτσι, μας εγκρίνουν ένα παράθυρο πτήσεων και κάνουμε αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Από κάτω γράφουμε και μία σημείωση, όλες οι πτήσεις θα υλοποιηθούν από εμένα και το σμιαία μου μοντέλο. Τι είναι? DJI Mini 3 Pro, Mini 3, R3, Mavic 3, Mavic 3 Classic, Mavic 3 Pro. Συγκεκριμένα αν το drone μας διαθέτει ετικέτα κλάσης C-Label, βάζουμε και το C που διαθέτει. C1 για Mavic 3, R3, αν έχουμε Mini δεν βάζουμε τίποτα εδώ, μπορούμε να βάλουμε ότι το μοντέλο μου DJI Mini 3 Pro, το οποίο ανήκει στην κατηγορία 200 έως 250 γραμμάρια. Τους το αναφέρουμε, δεν κάνει κάποια διαφορά, απλά τους το αναφέρουμε. Πάμε παρακάτω. Για περαιτέρω πληροφορίες βρίσκομαι στη διάθεσή σας στο παρόν email, από εδώ που τους έχω στείλει δηλαδή, και στο τηλέφωνο τάδε. Στο τέλος του email βάζουμε συντεταγμένες και κάνουμε copy-paste από το Drone Aware. Δηλαδή παίρνουμε εκείνους τους αριθμούς που σας έδειξα στην αρχή από το Drone Aware από το χάρτη και τους κάνουμε copy-paste εδώ πέρα. Σας ευχαριστώ πολύ και αυτό είναι το email που στέλνουμε στους ανθρώπους. Όμως δεν έχουμε τελειώσει ακόμα, πρέπει μέσα σε αυτό το email να βάλουμε και κάποια άλλα πράγματα. Πάμε λοιπόν να δούμε. Πρώτο και καλύτερο που πρέπει να επισυνάψουμε στο email είναι η φόρμα αυτή, η οποία έρχεται από την ΙΠΑ και είναι ουσιαστικά η φόρμα έγκρισης σχεδίου ή έγκριση απόρριψης σχεδίου πτήσης. Βάζουμε το ονοματεπώνυμό μας, κινητό, αριθμός μητρώου χειριστή δεν υφίσταται πλέον. Βάζουμε τον αριθμό της άδειας Α1, Α3 ή Α2. Αριθμός μητρώου εκμεταλλευομένου είναι ο αριθμός που παίρνουμε από την ΙΠΑ, ο αριθμός εγγραφής που λέω καμιά φορά, αλλά η σωστή ορολογία είναι ο αριθμός εκμεταλλευομένου και ξεκινάει και αυτό με GRC και είναι ένα μακρινάρι. Εν συνεχεία, αριθμός μητρώου ή serial number του σμιαία. Αριθμός μητρώου σμιαία δεν υπάρχει πια, υπάρχει όμως serial number του σμιαία που μπορούμε πάρα πολύ εύκολα να το βρούμε από τη DJI Fly. Χωρίς να συνδέσουμε κανένα drone, ανοίγουμε τη DJI Fly, πηγαίνουμε εκεί πέρα που μας δείχνει ποια drone έχουμε, πατάμε το drone και δεξιά μας λέει το serial number. Αντίθετα μπορείτε να το δείτε και κατευθείαν πάνω από το σκάφος, αλλά μπορεί να παιδευτείτε λίγο γιατί είναι μικρά τα γράμματα και συνήθως είναι σε δύσκολα σημεία. Δύο τρόποι διαφορετικοί. Για μένα ο εύκολος είναι από την DJI Fly. Μοντέλο σμιαία, τι έχουμε? Mini 3, Mini 3 Pro, R3, Mavic 3 κτλ. Ημερομηνία πτήσης, ώρα πτήσης
τους βάζουμε την ώρα έναρξης, δηλαδή εγώ έχω δηλώσει 9 με 12, 4 με 7,5, τους βάζω 9, ξέρουν όμως αυτοί από κάτω, γι' αυτό τους το ξαναβάζω, ότι τα όρια που έχω δηλώσει είναι τα παρακάτω, και συντεταγμένες πτήσεις πάλι κάνουμε copy-paste τις συντεταγμένες που πήραμε από το Drone Aware, από το χάρτη που είδαμε στην αρχή. Τέλος λοιπόν, για να είμαστε εντελώς ξεκάθαροι, κάνω copy-paste από το email που γράψαμε όλα αυτά τα στοιχεία πριν, κάνω copy-paste απευθείας εδώ αυτό το κομματάκι για να υπάρχει, και ακριβώς από κάτω κάνουμε ένα screenshot το χάρτη από το Drone Aware, δηλαδή να σας δείξω, από εδώ κάνουμε αυτό το πραγματάκι ένα screenshot και το βάζουμε copy-paste στην αίτηση για το σχέδιο πτήσης, που αφού το κάνουμε και αυτό θα την επισυνάψουμε στο email που έχουμε συντάξει πριν από λίγο. Επισυνάπτουμε λοιπόν και το αρχείο αυτό που συμπληρώναμε τόση ώρα και πάμε να σας πω και τα τελευταία πραγματάκια που πρέπει να επισυνάψουμε στο email. Τα τελευταία λοιπόν πράγματα που πρέπει να επισυνάψουμε είναι η άδειά μας. Βασικά, να το πάμε απλά, είναι ο αριθμός, πρέπει να τους αποδείξουμε ότι είμαστε εμείς οι κάτοχοι αυτής της άδειας, οπότε πρέπει να βάλουμε, να επισυνάψουμε την άδειά μας, την Α1, Α3 ή Α2, και επίσης πρέπει να επισυνάπτουμε βέβαια και το Word αρχείο που συμπληρώσαμε, τόση ώρα κάναμε, το επισυνάπτουμε και αυτό, και τελευταίο επισυνάπτουμε το χαρτί, το PDF δηλαδή, που μας στέλνει η Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας, που λέει απάνω τον αριθμό εκμεταλλευομένου και λέει το όνομά μας και από κάτω τον αριθμό εκμεταλλευομένου και την ημερομηνία πότε λήγει. Επισυνάπτουμε τα εξής: την αίτηση, η οποία είναι σε μορφή Word όπως την περιγράψαμε, την άδειά μας σε PDF και τον αριθμό εκμεταλλευομένου που μας έχει στείλει η ΕΠΑ σε PDF. 3 πραγματάκια. Αυτά, γράφουμε και το email αυτό έτσι όπως σας το είπα. Εάν θέλετε να καταθέσετε για σχέδιο πτήσης πολλαπλών ημερών, εγώ έβαλα για μία μέρα, τότε ξεκινάτε καινούριο και λέτε, όχι καινούριο email, και λες απογείωση και προσγείωση εντός πολυγώνου, γράφεις εδώ ας πούμε 1, το βάζεις όλο να είναι έτσι ωραία φτιαγμένο, και μετά από κάτω εδώ πέρα γράφεις 2 και ξεκινάς. Μέγιστο ύψος 60 μέτρα. Δευτέρα, 4 Ενάτου, από 9 μέχρι 12, από 4 μέχρι 7,5. Μπορούν να σου εγκρίνουν για περισσότερες μέρες σχέδιο πτήσης, έτσι ώστε να μην χρειάζεται κάθε τόσο και λιγάκι να του στέλνεις και ξεχωριστό email. Αυτό λοιπόν ήταν άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Ελπίζω να βοήθησα. Ό,τι ερωτήσεις έχετε από κάτω στα σχόλια, like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!